Απέναντι είχα έναν κύριο που είχε χειριστεί, ο οποίος δεν ήταν ενοχλητικός, πονός άνθρωπος, βογκούσε, έκανε σε νοσοκομείο, είσαι λες, οκ, κτλ. Αλλά έχει τη γυναίκα του, την Τούλα, με κωδικό όνομα Πάτρικ. Γιατί ήταν σαν τον Πάτρικ τον Αστέρι όταν έπεφτε να κοιμηθεί. Η οποία κούλα, κοντούλα, γεματούλα, ξαμένο μαλλί, ριγέ κάλτσα, πολύχρωμη, χωρίς δόντια και κουφί. Καθότανε στο ψυγιάκι, είχαμε πάνω την τηλεόραση, καθότανε με την καρέκλα μπροστά στο ψυγιάκι, σχεδόν αγκαλιά με την τηλεόραση, στη διαπασόν, Σάββατο βράδυ, ο Σπύρος Παπαδόπουλος όλο το νοσοκομείο Σερών live. Περνούσαν οι νοσοκόμες, χαμηλώστε το λίγο. Ξαναπερνούσαν οι νοσοκόμες, χαμηλώστε το είπαμε λίγο. Και εγώ μέσα στον πόνο μου, μέσα στη μαστούρα από το Σορούσκα, από αυτό εδώ πέρα, ήμουνα φάση, δεν ακούει ένα από μπροστά. Γυρνάει σε κάποια φάση μου λέει «Δημήτρη! Φώναξες!» Είμαι λιπόθυμος εγώ. Λέω «Χαμηλώστε το!» Τι λες, δεν σ' ακούει, είναι δυνατά η τηλεόραση.